μαζεμένοι όλοι. Μπράβο. Καλώς σας βρίσκω. Ευλογείτε. Ευλογείτε. Καλώς σας βρήκαμε. Όλοι καλά. Πολύ ωραία. Ωραία. Ευλογείτε. Αντερμάξιμη από κοντά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ορίσατε. Η δύναμη. Όσοι είναι αγγλικό, περνάτε καλά. Μια χαρά. Χαρτιρητικό σας. Ευχαριστώ. Για την πρόσωπο του συνονόμου. Καλή δύναμη. Παναγία μέσα σας. Καλώς, τη χαρούλη. Κυρίου, τα κατάφερες. Περάστε σας παρακαλώ. Μετά. Περάστε και πίσω. Τι ωραία πράγματα. Να έχετε την καρδιά σας με τέτοια αισθήματα να σας θυμίζουν αυτή την Ορθοδέσπη. Έστω και στις δυσκολίες τις πολλές. Να το ευχηθείτε και για μένα, γιατί μακάρι να είναι στις δυσκολίες να έχω μια αίσθηση μελωδιών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι παιδιά από την Αραβική κοινότητα, την Ορθόδοξη. Πώς θέλετε.